Προαιρετική κρίθηκε για τους δικηγόρους από την Ολομέλεια των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων της χώρας και έπειτα από γνωμοδότηση της Αρχής Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα η εγκατάσταση και τοποθέτηση POS, δηλαδή μηχανημάτων για πληρωμές μέσω κάρτας. Η Ολομέλεια, ερμηνεύοντας το νομοθετικό πλαίσιο για την εγκατάσταση και λειτουργία POS, αναφέρει ότι η σχετική κοινή υπουργική απόφαση στερείται εξουσιοδοτικού ερίσματος για τους δικηγόρους, οι οποίοι εκ του θεσμικού τους ρόλου είναι συλλειτουργοί της δικαιοσύνης. Η σχέση μας με τους εντολές μας πελάτες. Οι πελάτες μας δεν είναι επιδευματία καταναλωτή, τόνισε χαρακτηριστικά η πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Ιωαννίνων Αναστασία Γιουγλή, εξηγώντας ότι ο κλάδος δεν αντιδρά γιατί θέλει να φοροδιαφύγει, για να προσθέσει ότι η απόκτηση φορολογικής συνείδησης δεν γίνεται με τέτοια μέτρα. Δεν είναι κάτι το οποίο επιχειρούν οι δικηγόροι γιατί είναι η μερίδα εκείνη των επαγγελματιών των ανεξάρτητα απασχολουμένων που φοροδιαφεύγουν ή γιατί θέλουμε να φοροδιαφεύγουμε. Ας μπει επικουρικά και ας μπει ελεύθερα και εάν κάποιος θέλει να χρησιμοποιήσει τα POS, να τα χρησιμοποιεί, αλλά οποιοδήποτε καταναγκαστικό μέτρο σαφώς δεν φέρνει τον επιδιωκόμενο σκοπό. Αν θέλουμε σε αυτή τη χώρα να αποκτήσουμε φορολογική συνείδηση, δεν θα την αποκτήσουμε με την τοποθέτηση POS, που να πω ότι σε καμιά ευρωπαϊκή χώρα δεν υπάρχουν στη δικαιοσύνη, στα δικηγορικά γραφεία POS. Ας την πετύχουμε λοιπόν με το να κάνουμε τους πολίτες να νιώθουν εμπιστοσύνη στο κράτος και να μπορεί το κράτος να σέβεται και τη φοροδοτική του ικανότητα. Είναι οξύμορο το να έρχεται μια υπουργική απόφαση που να επιβάλλει την εγκατάσταση και να μην κάνει καν λόγο για τη χρήση. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα εγκαταστήσω το POS στο γραφείο μου και δεν θα το χρησιμοποιώ, σημαίνει ότι είμαι εντάξει απέναντι στο κράτος, ότι ως φορολογούμενος πολίτης έχω εκπληρώσει την υποχρέωσή μου. Όχι βέβαια, είναι οξύμορο πραγματικά. Η υπουργική απόφαση μιλάει μόνο για εγκατάσταση, όχι για χρήση POS. Στους δικηγόρους, όπως γνωρίζετε, η αμοιβή πάνω από 500 ευρώ πρέπει να γίνεται μέσω τραπεζών. Υπάρχουν πολλές εναλλακτικές λύσεις με τις οποίες μπορεί να καταπολεμηθεί η φοροδιαφυγή όπου υπάρχει. Γιατί τουλάχιστον και η εμπειρία μέχρι σήμερα μας έχει δείξει ότι η χρήση σε όσους κάνουν χρήση των POS δεν έχει καταπολεμήσει τη φοροδιαφυγή. Δεν θέλω να πω για συγκεκριμένες κατηγορίες ανθρώπων. Υπάρχουν συνάδελφοί μου που από χρόνια κατ' επιλογή τοποθέτησαν POS μετά τα Capital Control προκειμένου να εισπράττουν τις αμοιβές τους. Όμως πρέπει να δούμε και τις εναλλακτικές λύσεις. Μπορεί ακόμα η ίδια κυβέρνηση, όταν βάλει προαιρετικά τη χρήση των POS χωρίς επιβολή και μάλιστα υπέρογκου ποσοστού προμήθειας απέναντι στις τράπεζες και μάλιστα σε αντίθεση με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος ορίζει 3% για τις πιστωτικές, 0,3% για τις πιστωτικές και 0,2% για τις χρεωστικές, και οι δικές μας οι τράπεζες μας επιβάλλουν 0,8% και άνω της 100% επί της αμοιβής. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι τεράστια αυτά τα ποσά. Ή θέλουμε να εφαρμόσουμε τον κανονισμό της Ευρώπης σε όλα του, ή δεν θα το εφαρμόσουμε, που βέβαια η εφαρμογή είναι υποχρεωτική. Δεν αντιλαμβανόμαστε λοιπόν γιατί θα πρέπει ο Έλληνας πολίτης να υποχρεώνεται να πληρώνει ακόμα ένα χαράτσι στις τράπεζες, τη στιγμή που μπορούν να μας το βάλουν προαιρετικό και αν επιθυμώ να κάνω τη σύμβαση με την τράπεζα, ο καθένας από εμάς να την κάνει. Αν θέλουν να κάνουν υποχρεωτική την οποιαδήποτε ίσπραξη αμοιβής, ας την κάνουν μέσω τραπεζικού λογαριασμού, χωρίς να χρεώνομαι με επιπλέον προμήθεια για την τράπεζα. Και ακούμε πάρα πολλά τις τελευταίες μέρες που αφορούν γενικότερα τον κόσμο, ότι εάν δεν θα χρησιμοποιούμε, παράδειγμα, αν δεν θα χρησιμοποιούμε τις ηλεκτρονικές συναλλαγές και πηγαίνει οποιοδήποτε πολίτης στον κισέ της τράπεζας να πληρώσει με ρευστό, θα πληρώνει και προμήθεια στις τράπεζες. Αυτό είναι απαράδεκτο. Έχουμε ανακεφαλαιοποιήσει τόσες φορές τις τράπεζες. Και βεβαίως είναι και ευλόγως εξηγήσιμο γιατί γίνεται όλο αυτό. Φαντάζομαι λίγο πολύ έχετε ακούσει για τα crash test που θέλουν να ξαναπεράσουν τις τράπεζές μας. Όλο αυτό δεν είναι παρά μία ακόμη προσπάθεια να ενισχύσουμε τις τράπεζες. Και αυτό ο δικηγορικός κόσμος δεν το δέχεται.